Συναδέλφοι, συνάδελφοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΛΜΕ, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή σας παρουσία, να ευχαριστήσουμε όλα τα σωματεία για την αλληλεγγύη που εξέφρασαν για μία ακόμα φορά. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους δικηγόρους, οι οποίοι πράγματι, όπως είπε ο Κώστας ο Παπαδάκης, με εξαιρετικό τρόπο επάνω, ανέπτυξαν την επιχειρηματολογία που από την πρώτη στιγμή έχει καταθέσει το σωματείο μας, ότι η δίωξη αυτή έχει σκοπιμότητα, ότι δεν υπήρξε καμία προσπάθεια εκφοβισμού ή προφυλακισμού ή παρεμπόδισης όπως θέλουν να παρουσιάσουν, ότι η συναδέλφισσα εξέφρασε την αντίθεσή μας στα αντιεκπαιδευτικά αυτά σχέδια, ότι δεν αποτελεί κανένα δημόσιο κίνδυνο. Δημόσιο κίνδυνο αποτελούν τα κενά στα σχολεία, η υποχρηματοδότηση των σχολείων, τα σχολεία στο πέραμα που ψιονίζουν με βερεσέ. Ενώ οι δικηγόροι τόνισαν για μία ακόμα φορά σε όλους τους τόνους ότι η συνδικαλιστική δράση, το να εκφράσει τη διαφωνία σου, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αποτελεί πειθαρχικό παράπτωμα όπως επιδιώκει αυθαίρετα και καταχρηστικά να κάνει η κυβέρνηση. Ξέρουμε πολύ καλά ότι σε συνθήκες στροφής στην πολεμική οικονομία θα χτυπηθούν οι δαπάνες που αφορούν τις λαϊκές ανάγκες και ταυτόχρονα θα δυναμώνει συνεχώς η καταστολή και ο αυταρχισμός. Το ζούμε παντού. Το ζούμε στον ιδιωτικό τομέα, το ζούμε στο δημόσιο τομέα, το ζούμε ακόμα και με απροκάλυπτο χτύπημα των συναδέλφων και των παιδιών έξω από τη διεύθυνση πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Αθήνας. Λογαριάζουν όμως χωρίς τον ξενοδόχο. Είναι φανερό ότι βρίσκονται σε δύσκολη θέση. Όλο και περισσότεροι, όλο και περισσότερες αντιλαμβάνονται ότι αυτή η πολιτική έχει και στόχο και σκοπιμότητα και ταξικό κριτήριο να δυναμώνει την κερδοφορία των λίγων και να χτυπά τα δικαιώματα, να οδηγεί όλο και περισσότερους να ζουν το 2025 με όλο και λιγότερα, να φουντώνει τους πολέμους από μέρα σε μέρα, μέχρι και να μας καλέσουν να γίνουμε θυσία και κρέας για τα κανόνια τους. Εμείς όμως δεν πρόκειται να δεχτούμε σαν εκπαιδευτικοί αυτή τη βαρβαρότητα, με ιδιαίτερη ευθύνη που έχουμε απέναντι και στα νέα παιδιά. Γιατί αυτά τα νέα παιδιά θέλουν να ζήσουν σε ένα τέτοιο κόσμο και να τα διαπαιδαγωγήσουμε με ένα τέτοιο τρόπο. Δεν πρόκειται να το δεχτούμε. Θα συνεχίσουμε να διδάσκουμε την ιστορική και επιστημονική αλήθεια στα σχολεία, να παλεύουμε ενάντια στην κατηγοριοποίηση των παιδιών στα σχολεία πολλών ταχυτήτων που λέει ο Πρωθυπουργός, η κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο ΟΣΑ. Θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών, ενωμένοι μέσα από το σωματείο μας και τις συλλογικές του αποφάσεις. Θέλουμε για μια ακόμα φορά να σε ευχαριστήσουμε από καρδιάς. Να πούμε για μια ακόμα φορά ότι είμαστε δίπλα στη Χρύσα και σε κάθε διεκόμενο, γιατί βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα, αυτή που περιέγραψα πριν. Και η μεγάλη εικόνα είναι αυτά που είπαν και οι δικηγόροι και η Χρύσα και εγώ πριν από λίγο. Και να σας καλέσουμε να πορευτούμε όλοι μαζί προς την πλατεία Δημοτικού Θεάτρου, στο Δημαρχείο, διαδηλώνοντας για μια ακόμα φορά στον Πειραιά την απέτησή μας να καλυφθούν εδώ και τώρα όλα τα κενά, να χρηματοδοτηθούν τα σχολιά για να μπορούμε οι εκπαιδευτικοί να κάνουμε τη δουλειά μας, να προσληφθούν καθηγητές και φυσικά να σταματήσουν να διώκονται εκπαιδευτικοί και σωματεία που αγωνίζονται για τα δικαιώματα των παιδιών στη μόρφωση για ένα καλύτερο σχολείο. Καλή δύναμη σε όλες και σε όλους. Συνεχίζουμε τον